Πριν ξεκινήσουμε, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe για να μην χάνετε καμία επική στιγμή και αφήστε ένα σχόλιο με τη γνώμη σας. Με βοηθάει απίστευτα να συνεχίσω και να φτιάχνω ακόμα καλύτερο περιεχόμενο για εσάς. Ας ξεκινήσουμε. Ο Παναθηναϊκός βρίσκεται αντιμέτωπος με μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις της σεζόν. Μετά τους τραυματισμούς στο Λεσόρ και Γιούρτσεβεν, τώρα και ο Γουένι Γκέιμπριελ δίνει αγώνα δρόμου για να προλάβει το κρίσιμο παιχνίδι με τη Βιλερμπάν στις 28 Φεβρουαρίου. Το σοκαριστικό σενάριο είναι πιο κοντά από ποτέ. Ο Παναθηναϊκός μπορεί να αγωνιστεί χωρίς σέντερ. Όλα ξεκίνησαν στο τελικό του κυπέλου Ελλάδας απέναντι στον Ολυμπιακό. Ο Γκέιμπριελ τραυματίστηκε στο δεξί του γόνατο και η διάγνωση έδειξε κάκωση. Αυτό σημαίνει πως η συμμετοχή του στην 27η αγωνιστική της EuroLeague είναι εξαιρετικά αμφίβολη. Με αυτά τα δεδομένα, ο Παναθηναϊκός μπορεί να ταξιδέψει στη Γαλλία χωρίς κανένα καθαρό πεντάρι. Ο Λεσόρ παραμένει εκτός, ο Γιούρτσεβεν δεν έχει επιστρέψει ακόμα και τώρα ο Αταμάν καλείται να βρει λύση σε μία από τις πιο δύσκολες στιγμές της σεζόν. Ποιο είναι το πλάνο? Ο Ντίνος Μίτογλου ενδέχεται να αναλάβει το ρόλο του σέντερ ανάγκης, αλλά απέναντι σε μια αθλητική ομάδα όπως η Βιλερμπάν, αυτό δεν θα είναι εύκολο. Μήπως ο Παναθηναϊκός αναγκαστεί να παίξει με small ball σχήματα, ή μήπως υπάρχει πιθανότητα για μια μεταγραφή της τελευταίας στιγμής. Ο μικρόν με τόνο, τι και αν γίνει, ένα είναι σίγουρο: το παιχνίδι στη Γαλλία θα είναι τεράστια πρόκληση. Πιστεύεις ότι ο Παναθηναϊκός μπορεί να αντέξει χωρίς σέντερ ή χρειάζεται άμεσα ενίσχυση? Γράψε τη γνώμη σου στα σχόλια και μην ξεχάσεις να κάνεις like, subscribe για περισσότερα updates.